γιατί η Θεία Λειτουργία δεν μεταφράζεται στη γλώσσα που μιλάμε? Αν έπρεπε η Θεία Λειτουργία, παιδιά, να μεταφραστεί στη γλώσσα που μιλάμε, αν λάβετε υπόψη ότι γράφτηκε από τη μορφή που έχουμε τουλάχιστον τον 5ο αιώνα, προσέξτε τη μορφή, θα έπρεπε από τον 5ο αιώνα μέχρι τον 20ο αιώνα που ζούμε να είχε μεταφραστεί πάρα πολλές φορές. Και μάλιστα αν γινόταν μετάφρασης μεταφράσεως, καταλαβαίνετε τι θα έφτανε σε εμάς. Πρέπει να καταλάβουμε, παιδιά, ότι τα κλασικά κείμενα ποτέ δεν μεταφράζονται, μένουν ατόφια. Προσέξτε με, ένας λαός δεν χάνεται από την ιστορία διότι είναι χριστιανικός ή δεν είναι. Είναι υπερβολικό κάποιος, άμα ακούει αυτά που λέμε τώρα, ίσως θα πει «Μα υπερβολικό». Όχι, όχι, δεν έχουμε ορθοδόξους λαούς που δεν είναι Έλληνες. Δεν είναι Έλληνες. Είτε είμαι χριστιανός είτε ορθόδοξος, δεν διατηρεί την εθνικότητά μου ούτε η χριστιανική μου ιδιότητα, ούτε η ορθόδοξη χριστιανική μου ιδιότητα. Τι είναι, ξέρετε? Η γλώσσα. Είναι κυριότατα η γλώσσα. Όταν η γλώσσα λησμονηθεί, η γλώσσα ενός λαού λησμονηθεί, τότε αυτός ο λαός ιστορικά έχει πεθάνει. Πρέπει να μάθουμε ελληνικά. Δεν χρειάζεται να μεταφράσουμε. Το μεταφραστικό θέμα δεν ετέθη παρά τα τελευταία χρόνια που ακριβώς ξεχνάμε την ελληνική μας γλώσσα. Όταν την ελληνική γλώσσα τη μαθαίνουμε, δεν τίθεται θέμα ποτέ μεταφράσεως των κειμένων και ιδίως των λειτουργικών κειμένων κλπ. Ακόμα θα ήθελα να σας πω ότι τα κείμενα αυτά, τα οποία είναι κλασικά και τα οποία δεν πρέπει να πειράξουμε ούτε σε ένα τους γράμμα, προσέξτε, είναι κλασικά, δεν αλλάζουν. Η μετάφραση καταστρέφει. Βλέπετε, οι χιλιαστές κρατάνε στα χέρια τους μία Κοινή Διαθήκη μεταφρασμένη. Μπορούν εκεί να βάλουν πολύ νερό μεταφραστικό, ερμηνευτικό. Γιατί η μετάφραση δεν είναι το κείμενο. Δεν είναι το κείμενο. Και υπάρχει πάντοτε ένας κίνδυνος λανθασμένης ερμηνείας. Πρέπει λοιπόν να προσεγγίσουμε τα ιερά αυτά κείμενα. Αυτά δεν θα μας προσεγγίσουν, είναι στη θέση τους. Εμείς πάντα θα τα προσεγγίζουμε. Και είναι και κάτι άλλο, μια μεγάλη αλήθεια. Εκείνος που πάει πάρα πολύ συχνά στην εκκλησία, όπως η γιαγιά μου και η προγιαγιά μου και ο παππούς μου και ο προπάπους μου, που πήγαιναν στην εκκλησία πολύ συχνά, δεν έθεταν ποτέ θέμα μεταφράσεως. Όταν πηγαίναμε στην εκκλησία οικειούμεθα με τα ιερά αυτά κείμενα και πώς να το κάνουμε, και αγιαζόμαστε και κατανοούμε.